καταστήσουν την περιοχή πεδίο διεκδικήσεων και πεδίο συγκρούσεων. Πόσο ωφελεί η συμμετοχή των χωρών μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σήμερα, φίλες και φίλοι, η χώρα μας περνάει ίσως την δυσκολότερη φάση της νεοελληνικής της ιστορίας. Ουσιαστικά βρισκόμαστε σε καταστάσεις ανάλογες πολέμου. Ο αγώνας που δίνουμε, ο αγώνας που δίνεται από όλους, από εσάς, από εμάς, από την κοινωνία, από τους πολίτες, από την πολιτική, είναι τραγικά δύσκολος, αλλά υπαρξιακά αναγκαίος. Αν δεν πετύχουμε, δεν υπάρχει συνέχεια. Και θεμελιώδης προϋπόθεση για να συνεχίσουμε αργά, σταθερά όμως, προς την έξοδο από το μνημόνιο και την πολύπερη κρίση που μαστίζει τη χώρα μας κάτω από δυσμενείς συνθήκες, είναι να είμαστε ενωμένοι. Πάντα οι αγώνες και οι πόλεμοι κερδιθήκαν όταν ήμασταν ενωμένοι. Όλοι γνωρίζουμε αυτό το αξίωμα. Παρακολουθήστε τι γίνεται το τελευταίο διάστημα δίπλα μας. Παρακολουθήστε τι γίνεται στην Κύπρο. Τι πιέσεις ασκούνται από τα ξένα συμφέροντα. Νομίζω ότι είναι απόλυτα κατανοητά. Αέριο, υδρογονάνθρακες. Για να συμφωνήσουμε στο Κυπριακό σε μία λύση που ουσιαστικά θα είναι εκχώρηση. Διότι η διζωνική ομοσπονδία, δύο κοινότητες, δηλαδή με ίσα δικαιώματα, σημαίνει καταρχήν ότι ερχόμαστε και νομιμοποιούμε τα αποτελέσματα της εισβολής στην Κύπρο, τα αποτελέσματα του Αττήλα, σε μια χώρα που αναγνωρίστηκε μόνο από την Τουρκία, το ψευδοκράτος, από καμία άλλη χώρα στον κόσμο. Και σιγά σιγά, μέσω αυτής της διαδικασίας, να είστε βέβαιοι ότι θα αρχίσει να αφανίζεται ο ελληνισμός και να χάνεται η Κύπρος. Αν δείτε ένα χάρτη της Κύπρου του 1960, θα δείτε ότι η Κύπρος ήταν ελληνική, διάσπαρτα. Υπήρχαν κουκίδες τουρκοκυπρίων. Αν το συγκρίνετε σήμερα με το σημερινό χάρτη, θα δείτε ότι το 40% της Βόρειας Κύπρου είναι αμιγές, όχι τουρκοκύπριοι, έπικοι, που μεταφέρθηκαν μετά την εισβολή το 1974 από την Τουρκία. Ο αγώνας λοιπόν που δίνει η κυβέρνηση και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό είναι πάρα πολύ σκληρός. Στο εσωτερικό με μια ανεύθυνη αντιπολίτευση, η πρόταση της οποίας για σκίσιμο του μνημονίου και μονομερής διαγραφής του χρέους, αν εφαρμοστεί, θα είναι αναγγελία εθνικής χρεοκοπίας. Και στο εξωτερικό, με εταίρους μας, με φίλους μας, που δείχνουν βέβαια την αλληλεγγύη τους στη χώρα, κρατήσανε στα δύσκολα τη χώρα, αλλά με πάρα πολύ σκληρούς όρους και βάσανε στην πλάτη των πολιτών και της κοινωνίας. Ο αγώνας στο εσωτερικό για την κάθαρση. Δέστε τι γίνεται το τελευταίο διάστημα με τα καύσιμα, με το λαθρεμπόριο καυσίμου. Δέστε τι γινόταν στα εξοπλιστικά, πως τα χρήματα του ελληνικού λαού, κάποιοι έξυπνοι, μέσα σε εισαγωγικά, τα κάνανε βίλες, πολυτέλεια και καταθέσεις στο εξωτερικό. Δέστε τι γινόταν με τις μη κυβερνητικές οργανώσεις.
τι γινόταν στο ταχυδρομικό ταμιευτήριο. Να αναφερθώ σε ένα θέμα για το οποίο βέβαια σήμερα δικαιώνομαι και έχω το δικαίωμα να περηφανεύομαι, γιατί νέος βουλευτής το 2010 με καταιγισμό παρεμβάσεων στη Βουλή και στους τότε Υπουργούς των Οικονομικών ζητούσα να ελεγχθούν οι διοικήσεις για τον τρόπο λειτουργίας και διαχείρισης των χρημάτων. Και ποτέ δεν έκανε τον κόπο ούτε ο κύριος Παπακοσταντίνου, ούτε ο κύριος Βενιζέλος στη συνέχεια σαν Υπουργός Οικονομικών να μου απαντήσουν. Παρότι δημόσια κατήγγειλα αυτή την τακτική και παρότι με παρεμβάσεις μου στον τότε πρόεδρο της Βουλής, τον κύριο Πετσάλικο, ζητούσα να απαντηθούν οι παρεμβάσεις μου κοινοβουλευτικές. Σήμερα αυτές οι ίδιες δυνάμεις του φτηνού, του τότε λαϊκισμού, μετατοπιζόμενες λίγο προς τα αριστερά, αυτές οι δυνάμεις του νεολαϊκισμού, αντί να κάτσουν σε ένα τραπέζι μαζί με την κυβέρνηση, να συμφωνήσουν στα αυτονόητα, σε κάποιο μήνυμα θέματα, για να βοηθήσουμε τη χώρα και τους πολίτες, για να τελειώσουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται με αυτό το βάσανο, έχουν οχυρωθεί πίσω από την αντιμνημονιακή τους πολιτική, έχουν μετατραπεί σε σιρήνες του ευδαιμονισμού, τάζουν τα πάντα στους πάντες και προσπαθούν να παρασύρουν το λαό και να βάλουν τον ελληνισμό και τη χώρα σε μεγάλες περιπέτειες. Δεν είχαν ποτέ και δεν έχουν το θάρρος να δούνε τον πολίτη στα μάτια και να του πούνε ότι εύκολες λύσεις δεν υπάρχουν. Πού θα βρεθούν τα λεφτά για να εφαρμόσουν αυτά που υπόσχονται. Πού θα βρουν τα λεφτά για τους μισθούς, για τις συντάξεις, για την ασφάλεια, για την υγεία, για την παιδεία, για την άμυνα. Η αναγγελία του κυρίου Σταθάκη, που είναι επί των οικονομικών, πριν από μερικές μέρες, στο ΣΥΡΙΖΑ, ότι η Ελλάδα πάσχει από χαμηλή φορολόγηση, είναι ενδεικτική της σύγχυσης που υπάρχει στον χώρο αυτό και της επικινδυνότητας. Εάν ποτέ, και το απευχόμαστε, τους δοθεί η δυνατότητα να κυβερνήσουν τη χώρα. Διαδίδουν και διέδιδαν ότι υπήρχαν λύσεις. Υπήρχαν εύκολες λύσεις που δεν είχαν κόστος. Ότι υπήρχε σχέδιο που δεν το εφαρμόσαμε εμείς, λέτε και εμείς, εγώ, ήθελα να θίξω εσάς, τους φίλους μου, τους συμπατριώτες μου, τους συγγενείς μου, εμένα. Γιατί θέλαμε να μειώσουμε το βιωτικό σας επίπεδο και το επίπεδο ζωής του Έλληνα. Σήμερα όμως καταλαβαίνετε ότι λύσεις εύκολες δεν υπήρχαν και ανώδυνες. Γιατί αν υπήρχαν θα τις βρίσκαμε και θα τις εφαρμόζαμε. Αν τη συζήτηση αυτή την κάναμε μερικά χρόνια πίσω, το 2009, βεβαίως οι διαστάσεις θα ήταν διαφορετικές. Και τότε μπορεί να συζητούσαμε άλλα πράγματα. Από τη στιγμή όμως που η χώρα μπήκε στο μονοπάτι αυτό, αποτελούσε και αποτελεί ακόμη μονόδρομο για την έξοδο της χώρας από την κρίση. Και τώρα το πραγματικό δίλημμα που μπαίνει και θα μπει και στις ευρωεκλογές είναι ανάμεσα σε ένα υπαρκτό σχέδιο που εφαρμόζεται με δυσκολίες, με βάσανα, με θυσίες, με ταλαιπωρία. Φαίνεται όμως ότι οδηγεί κάπου.
και ανάμεσα σε ένα ανύπαρκτο σχέδιο, το οποίο υπόσχεται ότι θα μας οδηγήσει πίσω. Θα ακυρώσει ό,τι έγιναν μέχρι σήμερα και θα μας οδηγήσει πίσω με αποτέλεσμα, αν συμβεί αυτό, να καταρρεύσει η χώρα και να εξαθλιωθεί η κοινωνία και ο πολίτης σε βαθμό που ό,τι ζούμε σήμερα να φαντάζει τότε με παράδεισο και παραδείγματα αναφέραμε λίγο πρωτήτερα το τι συμβαίνει σε αυτές τις χώρες. Βέβαια, αυτή τη δύσκολη περίοδο, αυτά τα δύσκολα χρόνια, δημιούργησαν σε πολλούς φίλους μας έναν θυμό, οι οποίοι μέσα στις δυσκολίες τους, μέσα στην οργή τους και στα βάσανά τους, απειλούν ότι θα εκφραστούν τιμωρητικά για το πολιτικό σύστημα. Ότι θα προτιμήσουν άλλες δυνάμεις, όχι για λύση, για τιμωρία. Προσέξτε πολύ, οι άνθρωποι αυτοί έχουν δίκιο. Έχουν δίκιο γιατί βρίσκονται σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Όμως θα είναι πάρα πολύ επικίνδυνο για τη χώρα μας και ίσως θα είναι πάρα πολύ αργά για να διορθωθεί αν θα γίνει κάτι τέτοιο. Η απόρριψη της πολιτικής, γιατί απορρίπτεται ουσιαστικά η πολιτική, είναι επικίνδυνη για την πορεία της χώρας. Διότι η πολιτική έκανε τραγικά λάθη. Εγκληματικά θα έλεγε κάποιος. Είναι όμως αυτή που εξασφάλισε και τα τελευταία χρόνια μια περίοδο μεγάλης ευμάρειας για την κοινωνία και αφήστε το αυτό, είναι αυτή που θα δώσει τις λύσεις. Λύσεις εκτός πολιτικής δεν υπάρχουν. Επαναστάσεις, συγκρούσεις ή άλλες απόψεις οδηγούν σε φαινόμενα όπως αυτά που παρακολουθούμε τελευταία. Ουκρανίας, που απειλείται με διχοτόμηση, Βενεζουέλας και ακόμη χειρότερα. Και επειδή στις συγκεντρώσεις όλες, αλλά και εδώ, παρατηρώ απουσία της νεολαίας. Έχουμε ευθύνη και εμείς και εσείς ως γονείς να πείσουμε την νεολαία ότι οι λύσεις δίνονται με τη συμμετοχή και με τον αγώνα μέσα στο γήπεδο, όχι με απόρριψη. Και οι νέοι πρέπει σιγά σιγά να αρχίσουν να παίρνουν στα χέρια τους το τιμόνι της πατρίδας, γιατί αυτή είναι η συνέχεια. Είναι φυσικός νόμος. Δεν μπορεί να μη συμμετέχουν και δεν μπορεί συλλήβνοι να απορρίπτουν τα πάντα. Και αυτό είναι ευθύνη, όπως είπα, δική μας. Και βέβαια γι' αυτό γίνονται και πολλές προσπάθειες, όπως που ανέφερα, από την κυβέρνηση, να εξομαλυνθούν οι αδικίες, να απαλληλθεί όσο το δυνατόν περισσότερο ο πόνος και το βάσανο που έχει ο πολίτης, για να καταλάβει και η κοινωνία ότι οι λύσεις δίνονται μόνο μέσα από αυτόν τον δρόμο, γιατί ιστορικά και παγκόσμια άλλος τρόπος και άλλος δρόμος δεν υπήρχε. Πιστεύω όμως τελικά ότι και αυτοί οι φίλοι μας και αυτοί οι άνθρωποι στο τέλος ψύχραιμα, με σύνεση θα πάνε και θα εκφραστούν με τη λογική, διότι όλοι αυτοί είναι άνθρωποι που αγαπούν την Ελλάδα, που αγαπούν τα παιδιά τους. Γιατί η Ελλάδα για μας, για όλους μας, υπήρξε πάντα μία μεγάλη δύναμη έμπνευσης και οδηγούσε τη χώρα σε στιγμές ιστορικές και πιστεύω αυτό θα κάνει και τώρα. Αυτή τη χώρα, πάντα στις πιο δύσκολες στιγμές της, τη σήκωναν στην πλάτη τους οι απλοί πολίτες, οι αγνοί πατριώτες, αγωνιστές της ζωής, υπεύθυνοι άνθρωποι, σαν εσάς, σαν εμάς, γιατί κι εγώ είμαι το ίδιο. Δεν νιώθω και δεν διαφέρω σε τίποτε από εσάς. Είμαστε στην ίδια κοινωνία,
Και μαζί θα πορευτούμε και το υπόλοιπο της ζωής μας, εδώ, στον τόπο μας. Πονεμένοι άνθρωποι, κουρασμένοι. Όριμοι όμως άνθρωποι που μπορούν να ξεχωρίσουν την υπευθυνότητα από το φθηνό λαϊκισμό που τον πληρώσαμε τα τελευταία χρόνια πάρα πολύ. Εμείς λοιπόν, εμείς θα κάνουμε αυτό που πρέπει. Θα κάνουμε αυτό που μας ανήκει και να είστε βέβαιοι ότι στο τέλος και πέρα θα τα βγάλουμε και καλά θα πάμε, διότι αγαπούμε αυτή την πατρίδα, αγαπούμε την Ελλάδα και δεν θα την αφήσουμε να χαθεί. Ευχαριστώ πολύ. Είμαι εδώ στη διάθεσή σας για οποιοδήποτε ερώτηση. Κανένας δεν έχει καμία απορία. Παράξενο. Είναι η πρώτη, ο Κώστας ο Πάλας. Είναι η πρώτη συνάντηση στην οποία δεν έχω ερωτήσεις. Σε άλλες συναντήσεις είχα 2 ώρες, απαντούσα όρθιος σε ερωτήσεις. Έλα. Δεν έχει μικρόφωνο. Τι τεχνικό, έλα εδώ. Έχουν όλοι. Έλα. Ο Κώστας ο Πάλας. Καλημέρα σας, καλή χρονιά σε όλους. Καταρχήν, Σάββα, να σε ευχαριστήσω για την κίνησή σου αυτή που έχεις γυρίσει όλους τους δήμους της περιφέρειάς σου και ενημερώνεις κάνοντας το ασανσέρ, κάνοντας το αμορτισέρ ανάμεσα στο Νεοδημοκράτη και στο κόμμα. Σε μια εποχή που όλοι οι νεοδημοκράτες είναι αγανακτισμένοι, εσύ καταφέρνεις και χαμηλώνεις τους τόνους από την αγανάκτηση που έχει μέσα του ο κόσμος. Αυτό το διαπίστωσα και στη Θέρμη που ήμουν εκεί, γιατί είμαι δημότης της Θέρμης εγώ, αλλά το διαπιστώνω και εδώ. Και πρέπει και εσύ να έχεις διαπιστώσει ότι το επίπεδο των νεοδημοκρατών είναι πάρα πολύ υψηλό, γιατί ακούει και αποδέχεται τα σοβαρά θέματα που βάζεις. Θέλω όμως να κάνω μία ερώτηση εγώ. Βέβαια, ο θυμόσοφος λαός μας έχει πολλές παροιμίες. Η μία από αυτές λέει, τα λέω στην ύφη για να τα ακούσει η πεθερά. Δεν ξέρω αν είδατε, εγώ είδα ένα βιντεάκι χθες με την Νίκη Τζαβέλα, την Ευρωβουλευτή του Λαός, που γύρισε στη Νέα Δημοκρατία και είπε ότι δήλωσε ότι ο πιο χρήσιμος και ο πιο σημαντικός πολιτικός στη χώρα μας είναι ο Σιμίτης. Εγώ οργανώθηκα στη Νέα Δημοκρατία, βλέπω τον Νίκο τον Κουρουκλίδη, στα 18 μου ως πρωτοετής φοιτητής, το 1974. Πέρασαν 40 χρόνια μένοντας σε αυτή την παράταξη και ζώντας 8 χρόνια, 82-90, στην Παραμεθόριο, λόγω της ιδεολογίας μου. Έχουμε τώρα τις εκλογές τοπικής αυτοδιοίκησης. Έχουμε έναν πετυχημένο και εν ενεργεία περιφερειάρχη και εγώ κατεβαίνω μαζί του υποψήφιος. Γιατί με θεωρείτε αντάρτη? Ευχαριστώ πολύ. Σε είπε κανένας αντάρτη? Κοίτα, εάν εμέσως τίθεται το ερώτημα σε μένα, αν εμέσως τίθεται, θα σου πω ότι εγώ δεν μπορώ να μην ακολουθήσω τις επιταγές του κόμματος και του Προέδρου. Αντιλαμβάνεσαι. Άλλος. Έλα.
Να μιλήσεις. Έλα, Άγγελε. Όνομα και... Παναγιωτίδης Παναγιώτης λέγομαι, ο φωνή της επαρχίας του Λαγκαδά. Θέλω να σας ρωτήσω τι γίνεται και τι ακούγεται με το Χιτά Μαυροράχης, με τη Λίμνη Κορώνια, τα έργα και επίσης για το ότι το Τιτάν έχει πάρει μια άδεια καύσης για απορρίμματα. Θέλω μια απάντηση γι' αυτό, γιατί αφορά όλο τον κόσμο. Για το τελευταίο να ξεκινήσω ανάποδα, από το Τιτάν δεν έχω και εγώ από τα μέσα είδα ότι υπάρχει ένα θέμα, δεν είμαι έτοιμος να σας απαντήσω. Για το θέμα της Κορώνιας, με το οποίο ασχολήθηκα και εγώ, όπως ξέρετε, όχι όσον αφορά, γιατί δεν είχα καμία αρμοδιότητα την εκτέλεση και τη δημοπρασία έργων και τη διαχείριση χρημάτων, δεν είχα καμία τέτοια αρμοδιότητα και ποτέ δεν ασχολήθηκα. Αλλά όσον αφορά το ενδιαφέρον το γεωγραφικό και ως έπαρχος και ως κάτοικος της περιοχής. Νομίζω ότι εκεί εξελίσσεται ομαλά και το τρίτο έργο, η δημιουργία ενδιαιτήματος, λειτουργεί αυτή την περίοδο και εκτιμώ ότι αν ολοκληρωθούν τα έργα, εκεί θα πάνε καλά τα πράγματα. Εκεί υπάρχει μεγάλη καθυστέρηση. Έπρεπε αυτά να είχαν ολοκληρωθεί πριν από 10 χρόνια. Νομίζω ότι αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα, που οφείλεται και στη δομή τη διοίκηση. Τώρα, όσον αφορά για τον Χιτά Μαυροράχης, όταν υπήρξε ένα θέμα με προσωπική παρέμβαση προς τον αρμόδιο υπουργό, ζήτησα να γίνει έλεγχος σωστής λειτουργίας και η διαβεβαίωση που είχα ήταν αυτή, ότι υπάρχει σωστή λειτουργία. Αυτό όμως δεν σημαίνει τίποτε. Αν πάλι δημιουργηθεί το θέμα, η παρέμβαση θα είναι η ίδια. Και εδώ δεν είπαμε για το Αγνό. Πρέπει να σας πω για το Αγνό. Η παρέμβαση για το Αγνό, διότι και ο Αγνό ήταν ένας παράγοντας ρήπανσης.